Ας καλωσορίσουμε τον λαμπερό Δεκέμβρη, το μήνα που φέρνει μαζί του τη μαγεία των γιορτών και γεμίζει τις καρδιές μας φως, αγάπη και στιγμές που μας θυμίζουν τη δύναμη της προσφοράς. Είμαι η Γεωργία Κοντάκη και μέσα από τα ουράνια θεραπευτικά μηνύματα, τις κάρτες των Αρχαγγέλων, θα συνδεθούμε με το φως και τη σοφία τους για να αγκαλιάσουμε τις ευλογίες και την ενέργεια που φέρει αυτός ο γιορτινός μήνας. Η κάρτα που μας συντροφεύει τον Δεκέμβριο είναι των Αρχαγγέλων Ουριήλ και Αυγής και το μήνυμά τους: γίνε ο ειρηνοποιός της ζωής σου. Ο Αρχάγγελος Ουριήλ και η δίδυμη φλόγα του, η Αρχάγγελος Αυγή, με την άπειρη σοφία τους, θα σε οδηγήσουν να μετακινηθείς από τον εγωικό σου εαυτό στο μεγαλειώδες είναι σου, στην πραγματική υπόσταση και ουσία σου. Με τη μεταμορφωτική τους δύναμη σε ενθαρρύνουν να κάνεις το άλμα από τους νοητικούς περιορισμούς στο αληθινό, ειρηνοποιό και αιώνιο πνεύμα που είσαι. Αν υπάρχουν στη ζωή σου συγκρουσιακές σχέσεις και διαμάχες, μπορείς να επικαλεστείς τους ύψιστους αρχαγγέλους να σε καθοδηγήσουν για την ειρηνική επίλυσή τους. Με τη θεϊκή επιρροή τους στο πεδίο σου, θα φροντίσουν να δοθεί η κατάλληλη θεραπευτική λύση σε σένα, αλλά και σε όσους συνδέονται μαζί σου μέσα σε αυτές τις σχέσεις, ώστε να σας απαλλάξουν από τα συναισθήματα θυμού και δυσαρέσκειας, μετουσιώνοντάς τα σε εσωτερική γαλήνη και ψυχική και πνευματική ηρεμία. Απλώνοντας το φως τους, θα δημιουργήσουν μεταξύ σας ένα αρμονικό περιβάλλον επικοινωνίας, δημιουργικότητας και ανάπτυξης και κυρίως θα σας οδηγήσουν σε νέους τρόπους έκφρασης των συναισθημάτων σας, ώστε η σχέση σας να αναβαθμιστεί σε ένα ανώτερο και ειρηνικό επίπεδο αλληλεπίδρασης και εξέλιξης μακριά από τις αντιπαραθέσεις. Σας εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να έχετε έναν ευλογημένο μήνα και να θυμάστε ότι πάντα υπάρχει ένας άγγελος δίπλα σας να σας προστατεύει. Επιθυμείς το δικό σου προσωπικό μήνυμα από τις κάρτες των Αρχαγγέλων? Κλείσε την προσωπική σου συνεδρία μαζί μου ή μπορείς πολύ απλά να τις αποκτήσεις μέσω της σελίδας μου georgiakondaki.com. Ακολούθησέ με στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή κάνε την εγγραφή σου στο newsletter για να λαμβάνεις το μήνυμα των Αρχαγγέλων και όχι μόνο κάθε μήνα.